Ελληνίδες, Έλληνες, φτάσαμε στο διατάφτα. Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, ώρα 0. Η Ελλάδα στο χείλος της καταστροφής, στο χείλος του γκρεμού. Να πάρουμε λίγο τα πράγματα ωραία, όμορφα και ήσυχα από την αρχή. Εδώ και 10 χρόνια περίπου ξεκίνησε το καθεστώς των υπερτιμολογήσεων. Από τη στιγμή που η Ελλάδα με πλασματικά νούμερα και τη βοήθεια της επέσχυντης Goldman Sachs άλλαξε τα στοιχεία της για να μπορέσει να κοροϊδέψει εισαγωγικά τους εταίρους της, η Ελλάδα έπρεπε να προβληθεί ως απατεώνας σε κάποιους κύκλους τοκογλύφων, ιδιωτών τοκογλύφων, για να μπορέσουν με υπερτιμολογήσεις και με δάνεια, υψηλά δάνεια, να μπορέσει να βρεθεί η Ελλάδα σήμερα στο χάλι που είναι, υπερχρεωμένη, τη στιγμή που ούτε καν χρεωμένη δεν είναι. Σας είχα πει σε προηγούμενο βίντεο μου ότι χρεωμένοι Έλληνες στο μεγαλύτερο ψέμα, ότι πάνω σε αυτό το ψέμα θα στηθεί η μεγαλύτερη κομπίνα, η μεγαλύτερη απάτη στα ελληνικά χρονικά. Και πραγματικά επαληθεύτηκα μετά από 2 μήνες, πριν διαβάσω το μνημόνιο ακόμα, όταν είχα κάνει την προηγούμενη καταγραφή του προηγούμενου βίντεο. Μέχρι τώρα μερικοί Έλληνες μαζί και εγώ έλεγα, και λοιπόν κάποιοι πήραν λεφτά από τη Siemens. Πήραν γερμανικά λεφτά. Δεν ήταν γερμανικά λεφτά. Η Siemens έκανε από μόνη της υπερτιμολογήσεις ελληνικές παραγγελίες και η ίδια μας υποδείκνυε τον τοκογλύφο από τον οποίο θα δανειζόμασταν. Κάπως έτσι, με ένα απλό αυτό παράδειγμα, και μιλάμε για κυβερνητικά στελέχη και της αντιπολίτευσης, στήθηκε αυτή η μεγάλη κομπίνα και γενικεύτηκε σε όλους τους κρατικούς τομείς. Το θέμα έγινε πλέον Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, και όταν λέμε Διεθνές Νομισματικό Ταμείο εννοούμε ότι το κορόιδο, ο ελληνικός λαός, θα κληθεί να πληρώσει χρήματα τα οποία στην ουσία δεν οφείλει. Αυτό εννοούμε. Μετατρέπει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο τα χρέη του ελληνικού κράτους απέναντι σε ιδιώτες, τοκογλύφους, σε επικίνδυνα χρέη, ενυπόθηκα δάνεια, απέναντι σε κράτη και λαούς. Εκεί πάμε. Αυτό είναι το επικίνδυνο της υπόθεσης. Θα το αναλύσουμε λίγο αφού δούμε πόσο επικίνδυνη είναι αυτή η πράξη. Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, λοιπόν, δεν είναι τίποτα άλλο παρά η εγγύηση για τους τοκογλύφους ότι θα πάρουν τα χρήματά τους. Χωρίς το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο είναι γυμνοί ιδιώτες απέναντι σε ένα κράτος το οποίο μπορεί να αμυνθεί. Ένα κράτος το οποίο απολαμβάνει ασυλία απέναντι σε τοκογλυφικά όρνεα. Ένα κράτος το οποίο μπορεί να τιμωρήσει τους διαφθαρμένους πολιτικούς που έφεραν τους τοκογλύφους στην επικράτειά του. Οι Έλληνες ζούσαμε πολύ ωραία και πολύ ήσυχα πριν το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, και θα ζήσουμε πολύ πιο όμορφα χωρίς την παρουσία του. Ένα κράτος, λοιπόν, το οποίο μπορεί να στραφεί νομικά εναντίον αυτών των τοκογλύφων, οι οποίοι πολύ πριν τοκογλυφήσουν ήταν βέβαιο πως ήταν οι ίδιοι οι διαφορείς μας. Ένα κράτος το οποίο μπορεί να τους γράψει στα παλαιότερα των υποδημάτων του και να μην τους δώσει ούτε ένα ευρώ. Ένα κράτος το οποίο μπορεί να τους πιστολιάσει χωρίς κανέναν κίνδυνο. Στην κυριολεξία, χωρίς κανένα κίνδυνο. Γιατί συνήθως οι ιδιώτες, όταν δανείζουν, φροντίζουν να κάνουν τόσες πολλές απάτες, τόσες τοκογλυφίες, ώστε να καλύψουν εκ των προτέρων τη ζημιά τους από μια ενδεχόμενη άρνηση εξόφλησης από την πλευρά του θύματός τους. Εμείς είμαστε το θύμα και θα αρνηθούμε αυτή την απάτη. Γιατί η πιο διαδεδομένη διεθνής πρακτική είναι η μη αποπληρωμή ενός μεγάλου δημόσιου χρέους παρά το αντίθετο. Εμείς πάμε να πληρώσουμε αυτό το υπέρογκο και ανύπαρκτο χρέος, γιατί δεν μας περισσεύουν από πουθενά. Υπάρχει ιστορικό προηγούμενης άρνησης χρέους από τα πολύ παλιά, όταν οι νεοσύστατες Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής αρνήθηκαν τα χρέη τους στους Βρετανούς. Δεν πρέπει να ξεχνάμε τα πρόσφατα παραδείγματα της Αργεντινής, του Εκουαδόρ και βεβαίως της Ισλανδίας, η οποία και αυτή δανείστηκε χρήματα, τη δανείσαν χρήματα για να μας δανείσει εμάς. Για να πούνε ότι δεν χρωστάμε σε ιδιώτες, αλλά χρωστάμε σε κράτη πλέον. Εκεί επεμβαίνει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, στην νομιμοποίηση των κερδών των τοκογλύφων.
της Ισλανδίας που οι Άγγλοι και οι Ολλανδοί επενδυτές σε εισαγωγικά τοκογλύφια απέτησαν τα χαμένα, πήραν αυτά που δεν μπορώ να σας περιγράψω. Άλλωστε, ο Francis Walker, ένας από τους ιδρυτές της δημόσιας οικονομικής στον 19ο αιώνα, έγραψε αυτό και κρατήστε το. Κανένα μεγάλο εθνικό χρέος δεν πληρώθηκε ποτέ, ούτε αντιμετωπίστηκε με κάποιον άλλο τρόπο, εκτός από την άρνηση της αποπληρωμής του. Όπως καταλαβαίνετε, σύμφωνα με τις ταρίφες στις διεθνείς χρηματαγορές και πράξεις τοκογλυφίας, στα 250 δισεκατομμύρια, η μίζα για αυτόν που θα εξασφαλίσει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο ως νόμιμος διεκπεραιωτής του χρέους των Ελλήνων στους τοκογλύφους, ανέρχεται σε 2,5 δισεκατομμύρια ευρώ. Ήταν οι εποχές που ζήσαμε με τον κύριο Μίστερ 10%, 10%, και αυτές συνεχίζονται στους άγραφους πολιτικούς νόμους. 2,5 δισεκατομμύρια θα τσεπώσουν αυτοί που έφεραν το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο στην Ελλάδα ως τη μόνη λύση, τη στιγμή που είχαν ένα σωρό άλλες λύσεις. Τι προτείνω? Εκλογές. Εδώ και τώρα. Λευκή επιταγή, τέλος. Αφού δεν έγινε δημοψήφισμα και δεν ρωτήθηκε ο ελληνικός λαός, λευκή επιταγή, τέλος. Εκλογές. Πρόεδρος Δημοκρατίας, αντί να ενημερώνεται συσσαγωγικά, θα ενημερωθεί από την Λαϊκή Βούληση όλων των Ελλήνων ότι θέλουμε αυτή τη στιγμή εκλογές. Αλλαγή του πολιτικού σκηνικού, τώρα. Και η επόμενη κυβέρνηση που θα βγει, το πρώτο πράγμα που θα κάνει είναι σύλληψη και κράτηση, ανάκριση και προσαγωγή στην ελληνική δικαιοσύνη όλων των προδοτών που υπέγραψαν το μνημόνιο, τη σύμβαση με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, επανεξέταση αυτού του έσχους, στάση πληρωμών από τώρα, δεν πληρώνουμε σε κανέναν τίποτα, αποκάλυψη των Ελλήνων συνεργατών και προδοτών, δικαιούχων των 2,5 δις αυτών, και κατάσχεση κάθε περιουσίας με στέρηση της προσωπικής τους ελευθερίας και όλων ό,τι έχουν αποκτήσει εις βάρος των Ελλήνων. Έλληνες, ενωθείτε. Ένωση πολιτών Ελλάδος. Όλοι μπορούμε να γίνουμε μια ένωση. Όλοι μαζί. Όλοι οι Έλληνες ενωμένοι. Δεν θα αφήσουμε αυτό το έσχος να περάσει από την πατρίδα μας. Ενωθείτε, Έλληνες, τώρα και διεκδικήστε τα δίκαια και τα δικαιώματά σας.